πινακίδες σας ψάχνετε? Ναι, δεν ξέρω πού πήγανε, προς τα μου πήγανε. Όσο και να τρέξετε δεν τις προλαβαίνετε. Αυτό δεν το είδατε? Ναι, μόνο που βλέπω μόνο ό,τι θέλω να δω. Παραδείγματος χάρη εσάς, είστε πολύ χαριτωμένοι. Ασυνήθιστη όραση έχετε. Κι εγώ δεν είμαι συνηθισμένος, έχετε γνωρίσει πολλούς σαν και εμένα. Ούτε έναν. Είστε ο πρώτος που του παίρνω τις πινακίδες και με φλερτάρει. Πινακίδες. Οι πινακίδες αύριο θα είναι στη θέση τους, γιατί οι μισοί υπουργοί είναι φίλοι μου. Και σας αφήνουν να το διατυμπανίζετε και όταν παρανομείτε? Παράνομο το φλερτ, το αλάτι του έρωτα. Τη στολή μου δεν την προσέξατε? Πώς και σας ταιριάζει. Είστε πολύ χαριτωμένοι με τη στολή. Η υπηρεσία μου δεν με πληρώνει για να φλερτάρω με όριμους κυρίους. Αυτό δεν μου άρεσε. Το όριμος ή το κύριος? Όριμος. Λοιπόν, τι αποφασίσατε? Δεν είναι μια απόφαση που μπορεί κανείς να την πάρει παρορμητικά. Πάντως με ενδιαφέρει πολύ το ταξίδι. Θα ξαναπεράσω. Αν σας ενδιαφέρει πρέπει να βιαστείτε, γιατί οι θέσεις είναι πάρα πολύ λίγες. Υπάρχει τόση ζήτηση? Να, η από Ανατολή είναι ένα όνειρο. Πανάκριβο όμως. Κυρία μου, φτηνά όνειρα είναι μόνο αυτά που αρχίζουν και τελειώνουν στο μαξιλάρι μας. Ενώ αυτό θα το ζήσετε σε όλη του την ένταση, με όλες σας τις αισθήσεις. Και προπαντός θα έχετε ένα σπουδαίο κέρδος. Το μετά. Το μετά είναι η επιστροφή στην καθημερινότητα. Το ξύπνημα. Δεν είναι το ξύπνημα. Είναι η προέκταση του ονείρου, ο απόϊχός του. Ουσιαστικά κάνετε μια σημαντική επένδυση για όλη σας τη ζωή. Ένα μεταξωτοφόρεμα. Μια παγόδα από μπαμπού. Ένας βούδας από κόκαλο φάλαινας. Έχουν πολλαπλάσια αξία από την τιμή αγοράς τους. Είναι οι μάρτυρες μιας εμπειρίας. Πολλές φορές όμως δεν είναι τόσο ευχάριστη. Μια φίλη μου, ξέρετε, σε ένα τέτοιο ταξίδι έπαθε δυσεντερία από το νερό. Σίγουρα δεν ταξίδεψε με το δικό μας το γραφείο. Σε εμάς δεν έχει συμβεί ποτέ τέτοιο κρούσμα. Όλοι οι πελάτες σας είναι αλκοολικοί? Κανείς δεν πίνει νερό? Αγαπητές συνάδελφες, συγχαρητήρια. Έμαθα τη διάμεση. Ευχαριστώ. Θα πεις ένα ροσάκι? Βέβαια, χωρίς κέρασμα θα την βγάλεις. Αλλά θέλω μεζέκαλο, όχι σαλαμάκι και τυράκι. Πάρε και ό,τι θες. Δεν μου λες, σε παρακαλώ, θέλω λίγο αυγοτάραχο, λίγο προσούτο και ό,τι άλλο καλό έχεις, έτσι. Μάλιστα. Ωραία. Θέμα ουρανίσκου, Παύλο μου, κατάλαβες. Εγώ τόσο το θέλω έτσι λίγο πιο περιποιημένο. Εγώ αυτά τρώω. Μα τι έχεις εσύ, τι μου τρώνε αυτά? Όρημα. Παντών. Δεν μου λες, Ζεφάνη, εγώ τώρα θεωρούμε όριμος. Κατά τεκμήριο. Βιολογικό. Και αισθητικό. Δεν σαν να λέμε εσύ τι είσαι. Α, δεν έχω διαφορά. Τα ίδια περίπου είμαστε. Α, έτσι. Σαν να λέμε ότι το όριμος είναι ένα στάδιο πριν από το σάπιος, έτσι. Αυτή είναι η εξέλιξη. Ξέρεις ότι ήρθαν τα δικαστήρια με τα πόδια και λαγάνιασα? Γιατί τι έγινε το αυτοκίνητο? Πήγαινε με το φόρεμα καμιάς πιτσιρίκας και της το χάρισες? Φάνη, εμένα οι πιτσιρίκες με ενδιαφέρουν χωρίς φόρεμα. Μα ακριβώς αυτή είναι η διαφορά της πιτσιρίκας από τις κυρίες. Παράδειγμα χάρη η γυναίκα σου. Πες μου κάτι. Τι χάνει από το ενδιαφέρον της η Μάγδα αν τη φασιώσεις μέχρι το λαιμό? Ειλικρινά δεν σε καταλαβαίνω, ρε Παύλο. Να έχεις τέτοια γυναίκα και να τρέξεις πίσω από τα βούλα. Όχι μόνο τρέχω, Φάνη, εγώ τα προλαβαίνω κιόλα. Έχει χάρη που η Μάγδα δεν είναι τέτοιος τύπος. Διαφορετικά θα έτρεξε φουκαρά μου και δεν θα έφτανες. Δεν μου λες, τι έχεις τις άξιες τώρα με τη γυναίκα μου? Τόσο πολύ σ' αρέσει. Δεν είμαι ούτε τυφλός ούτε κακόγουστος. Δηλαδή, αν τη χώριζα, θα την έπαιρνες? Δεν θα ήθελα να σου κάνω τόσο μεγάλο κακό. Τι θέλεις? Πού είναι αυτή? Τι θα πει αυτή, έχει όνομα.
Μέσα είναι η Σούλα. Μέση έπρεπε να είσαι εσύ. Αλλά πού να καταλάβει το ζώο. Χθες το βράδυ δεν δουλέψατε, πού γυρίσατε? Σώτο. Δίνε του γιατί θα βάλω τις φωνές και θα σε μαζέψουνε πάλι. Λοιπόν, άκου. Το θύμα δεν είναι εδώ. Όχι και θύμα με το ποσοστό της, με το ρεπό της, με τα νυχτερινής εξόδου κατά παραλία μεριά. Βέβαια να είμαι. Και τώρα το καλοκαιράκι της έχω και μια εκπληξούλα. Της δίνω άδεια και πάμε και μια δεκαήμερη κρουαζιέρα. Για να εισπράξεις το επίδομα δίας από τους τουρίστες σε συνάλλαγμα, Αλλά δεν φταίς εσύ. Αυτή η ηλίθεια αυτή που σε αφήνει και την εκμεταλλεύεσαι. Όταν τις λες και τις ξεσηκώνεις τα μυαλά, έτσι. Αλλά δεν σε ξέρουνε ποια είσαι. Κόκκινη δεν είσαι. Δικηγορικό γραφείο Ναζίρη. Όχι, κυρία Τζέννη, δεν είναι εδώ. Όχι, ούτε μου τηλεφώνησε. Θα περάσετε. Καλά, θα του το πω. Γεια σας. Δικηγορικό γραφείο Ναζίρη. Ναι, Έλσα. Α, εσύ είσαι Μάγδα. Μου δίνεις τον Παύλο. Δεν είναι εκεί. Όχι, δεν είναι εδώ. Τι έγινε με την υπόθεση Κοσμά? Κερδίσατε? Ναι, βέβαια, την κερδίσαμε την υπόθεση. Θρίαμβος. Ναι, Μάγδα μου, μόλις γυρίσει θα του πω να σε πάρει. Φιλιά. Γεια. Come to Singapore to gather material for a new novel I'm planning. I have traveled extensively in other parts of the world. Επιτέλους! Πώς πήγε ο περίπατος? Με ζήτησε κανείς? Όλη η Ελλάδα σε πήρε. Τηλεφωνήτρια μου καταντήσει πια εδώ μέσα. Οπα, ψώνισες, αθλητικά πήρες. Για σένα. Αδιανόητο. Καθόλου. Ίσα ίσα επαναρωτιόμουν πότε θα ενδώσεις κι εσύ στη γοητεία της αυταπάτης.
Όλοι οι γνωστοί μου 45άρδες το έχουν το σύνδρομο. Ποιο σύνδρομο? Της όψιμης εφηβείας, Παύλο μου. Αλλά σας καταλαβαίνω. Η γενιά σας έπεσε με τα μούτρα στην πολιτική και ξέχασε να ζήσει. Και τώρα λυσάξατε αναδρομικά. Δαγκώνουνε κιόλας, Με τον τρόπο σας. Αυτό βάλτε στο αρχείο. Αν τον μπορούσατε θα καταργούσατε με νόμο τις ηλικίες κατά τα 30. Μόνο για τους άντρες, χρυσή μου. Έλα, για να δω το γούστο σου. Α, όχι, εγώ ψαγουλεύω τα δικά σου ψώνια. Ποια ψώνια καλέ με τα ψίχουλα που μου δίνεις? Όταν όμως αποκτήσω δικό μου γραφείο, θα προσλάβω έναν ασκούμενο πέδαρο για να ψάχνει τις τσάντες μου. Ναι. Ιδιαίτερα όταν αγοράζω εσώρουχα. Γεια σας! Βέβαια, καλώς την Τζέννη. Τώρα σε είχα στο μυαλό μου. Είχα μια κουβέντα με την Έλσα. Μιλήσατε για μένα? Για εσώρουχα λέγαμε. Και σκεφτόσουν εμένα? Όχι ακριβώς. Σένα σε είχα στο μυαλό μου πριν φτάσουμε στα εσώρουχα. Πάλι καλά που με σκεφτόσουν αντιμένη. Εμένα αν μου το έλεγαν αυτό θα γινόμουν έξαλλη. Βέβαια στην περίπτωσή σας το θέμα αλλάζει. Παντρεμένοι και οι δυο σας, αξιοπρεπείς, φίλοι και συνεργάτες. Αλλήμον αν σκεφτόταν ο ένας τον άλλο γυμνό. Έτσι δεν είναι? Φυσικά. Πάμε μέσα, Τζέννη, έχω να σου μιλήσω για την υπόθεση του Στεργίου. Α, ναι. Τι με αφήνεις τόση ώρα για ακούω τις θεωρίες της Έλσας? Αχ, ζητώ συγγνώμη αν με τις θεωρίες μου καθυστέρησα τις πράξεις σας. Να πάρεις τη γυναίκα σου, μην το ξεχάσεις. Θα μείνεις πολύ? Ενοχλώ, Πού έχεις το φάκελο του Στεργίου? Στάσου. Νομίζω ότι είναι στο τρίτο ράφι, δεξιά εκεί πέρα. Για κοίταξε. Α, να, τον βρήκα. Να ρίξω μια ματιά. Και το ρωτάς? Επιμένει δηλαδή στην αρχική πρόταση διακανονισμού. Ναι, 5 δόσεις, 4 τρίμηνες και μια εξάμηνη. Τουλάχιστον δίνει τίποτα μπροστά. Με τέτοιες συνθήκες δεν μπορεί να γίνει κανένας συμβιβασμός. Με τέτοιες συνθήκες δεν μπορεί να γίνει κανένας συμβιβασμός. Αυτό λέω και εγώ. Κι εγώ λέω ότι οι κασέτες σας χρειάζονται ανανέωση. Μα 3 φορές συνέχεια την ίδια κασέτα. Άφησα με, σε παρακαλώ, άφησα. Ναι, εμπρός. Μητσάκι, εσύ είσαι. Δεν μου λες, εξακολουθείς να μου φαίνεις πάντα? Ποιος είμαι? Δεν γνώρισες ακόμα τη φωνή μου? Ο Παύλος είμαι. Ναι, ο Παύλος ο Ζωηρός. Με συγχωρείς, δεν... Όχι, τίποτα. Απλώς πήρα να δω τι κάνεις. Δεν είσαι μόνη πια. Εντάξει, Νίτσα. Άντε, γεια. Συγγνώμη.
γιατρέ. Ναι, ξέρεις, έχουν αρχίσει να με ενοχλούν αυτά τα πονάκια πάλι στην πλάτη. Να έρθω για εκείνη τη θεραπεία. Ναι, τώρα αμέσως. Εντάξει, έρχομαι. Άντε, γεια. There were also, as I quickly discovered, literally scores of outstanding indoor restaurants, and many opportunities to have one's meal accompanied by music and a floor show. Έτσι. Τώρα στα καλύτερα χρόνια της ζωής σου για να γίνεις κάτι και ύστερα γίνεσαι, λέει, κατεστημένο. Όριμο, σε λέει μία. Όψιμη εφηβεία του περνά, σου λέει η άλλη. Τώρα βέβαια και αυτά που κάνω εγώ δεν είναι πράγματα. Μες στο γραφείο μου. Έτσι δεν είναι? You talk too much. Problems? Problems. Αν δεν είχα πρόβλημα θα ερχόμουν σε σένα. Νομίζω ότι μ' αρέσει να πληρώνω. Ξεπεσμός είναι. Έτσι δεν είναι? Enjoy yourself. No problems. No problem. Ας ελπίσουμε ότι θα μου τα λύσεις εσύ τα προβλήματα, κούκλα μου. Λοιπόν, διηθείτε και ελάτε μαζί μου. Τώρα έχουμε πρόβλημα. Σώτος. Άσωτος. Έτσι σε βάφτισε ο νονός. Όχι. Ύστερα με προέγραψε. Α. Τσιγαράκι. Βαρύ. Το αδίκημα. Ελαφρύ. Από ελαφρότητα. Μάλιστα. Δεν γίνεται να έρθω τώρα. Μην επιμένεις. Τι να σου εξηγήσω, Ρετάκη. Ένας πολύ καλός μου φίλος και συνάδελφος έχει ένα μπλέξιμο και πρέπει να τρέξω. Μέσα να τον αφήσω τον άνθρωπο. Θα προσπαθήσω να του βγάλω με εγγύηση. Εντάξει. Αν τελειώσω νωρίς θα περάσω. Αλλιώς αύριο. Εντάξει. Άντε, γεια. Γεια σας. Μου δίνετε παρακαλώ τον διοικητή. Θεοφάνης Διαβατόπουλος, δικηγόρος. Ανοίγει που λέει ξαφνικά η πόρτα, μπουκάρουνε δυο άγριοι και να τα αποτελέσματα. Και δεν μου λες, πάνω στην πράξη σε τσιμπήσανε? Όχι ακριβώς, στα προκαταρτικά. Γκίνια έχεις ρε φίλε μου, γκίνια. Και δεν μου λες, και τις πινακίδες σήμερα τις πήρανε? Και να ήταν μόνο αυτό. Κοίτα ρε φίλε μου πόσα χωράει η μέρα να... Και σου λέει η Σούλα να πούμε, πόσους να πάρω σε μια μέρα, Σώτο? Τι σου λέει η Σούλα? Στενό της τάχα. Δικαιολογίες, αδερφούλη μου, να πούμε. Διότι η Σούλα δεν δουλεύει μόνο τη ημέρα, δουλεύει και τη νύχτα. Κατάλαβες, πλην Δευτέρας που έχει ρεπό το κορίτσι. Ηθοποιός η Σούλα. Και ηθοποιός, και ηθοποιός, βέβαια. Διότι δεν μπορεί ο άλλος να στα κουμπάει ζεστά, ας πούμε, και εσύ να σε ντουβάρει. Κατάλαβες, θέλει και λίγη μαϊμού το πράγμα έτσι για να δέσει. Να το ευχαριστηθεί και ο πελάτης. Α, τέτοια ηθοποιός η Σούλα. Και δεν μου λες, εσύ τι είσαι, ο ατζέντης της? Ο άνθρωπος της ρε φίλε, ο εγκέφαλος. Κοίτα φίλε μου που υπάρχουν ακόμα Σούλες ανεγκέφαλες. Α, μη μου μιλάς τώρα σαν τυχογό να πούμε και δεν γουστάρω.
Η γογό ποια είναι? Μία από το συνάφι τους εκεί πέρα που τους ξεσηκώνει να... Κόκκινη πρέπει να είναι αυτή. Δεν εννοώ βέβαια Ολυμπιακός. Ώστε ως εκεί κάτω έφτασε η διάθρωση. Πού κάτω δηλαδή, ποιος είναι κάτω? Στάσου ρε Σότο. Το ποιος είναι κάτω και ποιος είναι πάνω είναι θέμα του γούστου. Η Σούλα ξέρει από αυτά. Εννοείς για δουλειές, έτσι? Βέβαια. Φέρει και λίγο ποικιλία το πράγμα. Βέβαια. Ρε εσύ, μπας και είσαι και εσύ κόκκινος και σου έδωσα το χέρι. Όχι. Κοκκίνησα από αυτά που λέμε. Ρας το παραμύθι και δεν μου ξεφεύγεις εμένα. Λέω, είσαι ή δεν είσαι υπέρ της ιδιοκτησίας? Εξαρτάται πώς το εννοείς. Το δικό σου ρε παιδί μου. Όπως η Σούλα να πούμε. Έτσι δικό σου. Γιατί δηλαδή η Σούλα πιανού είναι? Υπόγραψε Σούλα. Τι είναι αυτό? Μήνυση κατά Σωτηρίου Μπελμπέση για πρόκληση σωματικών κακώσεων. Μα δεν μου έκανε κακό. Και αυτά που έχεις στα μούτρα σου τι είναι? Ναι, παρεξήγηση, κακιά όλα, καταλάβατε. Τι θα του κάνουνε? Αυτό θα το αποφασίσει το δικαστήριο. Τι, θα τον κλείσουνε μέσα? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις, τι να δεις δηλαδή έτσι που σε κατάντησε? Εσύ όμως άλλα μου έλεγες. Εσείς κυρία μου θέλετε να υποβάλλετε μήνυση? Μάλιστα κύριε, θα υποβάλλουμε. Χειροδίκησε και εναντίον σας ο Σωτήριος Μπελμπέσης. Μην την ακούτε κυρία αστυνόμο μου, μόνο εμένα εν πάση περιπτώσει όπως το είπατε, καταλάβατε. Εσείς θα υποβάλλετε μήνυση? Μάλιστα κύριε, θα υποβάλει. Γιατί επεμβαίνετε κυρία μου, με την κυρία συνεννοούμε. Ναι, μόνο που η κυρία δεν είναι η κυρία του εαυτού της, αυτό είναι και το πρόβλημα. Εσύ να μην ανακατεύεσαι, γιατί άλλο μου έλεγε στον δρόμο. Ότι θα έρθουμε εδώ για να του κάνουν σύσταση, λέει, για να με ξαναδείρει. Δεν με καταλαβαίνεις εσύ όμως, είσαι διαφορετική από μένα. Δεν το υπογράφω το χαρτί. Ποιο χαρτί είναι αυτό? Το χρήμα ρε παιδί μου. Ήταν λέει λειψή η πράξη και δεν έχει γεννηθεί ο άνθρωπος που θα ρίξει το σώτο μέσα. Γιατί τώρα που είσαι έξω? Τι? Λέω, η ώρα περνάει και είμαστε ακόμα μέσα. Βιάζεσαι να βγεις έξω να συνεχίσεις το μασάζ, Γιατί εσύ δεν βιάζεσαι να ξαναχτυπήσεις τη Σούλα? Εγώ να σηκώσω χέρι στη Σούλα μου? Να μου κοπεί το χέρι από τη ρίζα? Λόγω τιμής δεν. Στην υγειά της Σούλας μου. Τελικά είσαι ψυχούλα στο βάθος. Το μετάνιωσες εσύ. Όσο να είναι, να μην το μετανιώσω. Έτσι που της χάλασα τη μόστρα, πώς θα βγει η κοπέλα να δουλέψει? Άστα. Ευχαριστώ. Ορίστε κυρία Σούλα, τι κάναμε? Μια τρύπα στο νερό κάναμε. Τι φοβήθηκες, Εγώ τι να φοβηθώ, τίποτα. Απλά δεν θέλω να τον ξανακλείσουνε μέσα. Δεν μπορώ να κοιμάμαι μόνη μου, κατάλαβες? Όχι Σούλα μου, προτιμώ να μην καταλάβω. Τέλος πάντων, πού θέλεις να σε πάω? Εγώ λέω να μείνω, γιατί άκουσα ότι θες 20 λεπτά, μισή ώρα να τον αφήσουμε. Τρελάθηκες. Θες να σε αποτελειώσει? Όχι, δεν το ξέρεις καλά. Μήπως έχεις ένα καθρεφτάκι? Για να δεις τα μούτρα σου. Δες το συνιστό. Είμαι χάλια, Πιο χάλια από έτσι δεν γίνεται. Τέλος πάντων, μήπως θέλουμε δυόμαι γι' αυτό. Για να φτιαχτείς το θες το καθρεφτάκι? Ναι. Η Εύα έδωσε ένα μήλο στον Αντάμ, εσύ του έδωσες όλη τη μιλιά. Θα μου δώσεις τώρα και λίγο ρούζ? Εσύ δεν σ' άνασα με τίποτα, Ορίστε και το λούστρο για τις αλυσίδες σου. Τι πράγμα? Τίποτα, λέω, βάλε λίγη πούδρα και λίγο ρούζ. Μήπως και βγει ο Σώτος και δεν σε γνωρίσει έτσι που σε κατάντησε. Τα πράγματα θα σου τα φέρω αύριο το πρωί. Πιούμε καφέ και θα σου πω και τι έγινε. Τι να γίνει, Σούλα μου, τι να γίνει, ό,τι γίνεται πάντα. Τέλος πάντων, άντε, γεια σου. Γεια. Σε ευχαριστώ,
Πώς έγινε η συμπλήρωσες? Το ποσό έχει σημασία ή το γεγονός? Ότι θα σε έβγαζα από το καλλιτήριο, αυτό δεν το φανταζόμουν. Δεν είναι η πρώτη φορά. Το έχεις ξανακάνει. Θυμάσαι το 68? Άλλα χρόνια τότε. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να ντρέπεσαι. Πες μου όμως κάτι. Αν εκείνη την εποχή σου έλεγε κάποιος ότι μετά από 20 χρόνια θα τραβιώσουν με τον ηθόν, θα το έσπαγε στα μούτρα ή όχι? Κάτσε να θυμηθώ που έχω παρκάρει. Α, εδώ είναι, έλα πάμε. Όχι, όχι, Φανή. Δεν θα έρθω μαζί σου. Σε πείραξε αυτό που είπα? Και εμένα με ενόχλησε. Αλλά δεν το παίρνω πίσω. Είναι μερικά πράγματα που πρέπει να τα λέμε το όνομά τους. Όχι, δεν είναι αυτό. Απλώς θέλω να περπατήσω λιγάκι. Πρόσεξε, μην λαχανιάσεις πάλι, έτσι. Άλλη μια διαφορά από το 68. Άντε, γεια, ευχαριστώ. Γεια. Πρόβλημα δεν σημαίνει? Μα, πρόβλημα. Μια άσκηση είναι που μου σύστησε ο γιατρός μου. Κάνει καλό στη μέση. Α, εγώ αν ήμουν γιατρός θα σας έβαζα να την κάνετε στο ιατρείο μου. Λέτε να είχα καλύτερα αποτελέσματα. Εγώ πάντως θα είχα. Το αυτοκίνητό μου χρειάζεται, γιατρό. Ή εγώ. Ναι, αλλά τα αυτοκίνητα δεν παίρνουν μπρος με λόγια. Θέλουν έργα. Λοιπόν, ειδικότες μου, καθίστε μέσα και πατήστε τη μίζα να σας πω. Ένα λεπτό, ξαναδοκιμάσω θα σας πω εγώ, εντάξει. Τώρα. Αλλά πώς τα καταφέρατε? Πάλι με λόγια. Του είπα ότι αν δεν πάρει μπροστά θα αναγκαστούν να ψάχνουν για ταξί και τέτοια ώρα εδώ πέρα, όπως καταλαβαίνετε. Ελπίζω να δείξετε κι εσείς την ίδια κατανόηση. Περάστε μέσα. Λοιπόν, τι είχε? Τίποτα. Πώς τίποτα, αφού δεν έπαιρνε μπρος? Από αλληλεγγύη σε μένα. Του είπα ότι αν δεν έπαιρνε μπροστά δεν θα προλαβαίναμε να γνωριστούμε. Είναι καλό του. Είπατε που πηγαίνετε? Όπου πάτε κι εσείς. Λυπάμαι, αλλά εδώ πρέπει να σας αφήσω. Δεν μου λέτε, έχετε βεράντα στο σπίτι σας? Πρώτα θα έπρεπε να με ρωτήσετε αν έχω σπίτι. Δεν φαίνεστε για δέσποτη. Δείχνω κορίτσι από σπίτι, Τι σπίτι όμως? 4 ρετυρέ. Διάρη υπόγειο. Τέλος πάντων πρέπει να κατεβείτε, σας παρακαλώ. Και δεν θα μου δείξετε το υπόγειο? Έχει πολλή υγρασία. Δεν πειράζει. Ναι, αλλά μπορεί να πορέσει μέση σας. Θα κάνουμε ασκήσεις μαζί τότε. Μαζί μπορούσαμε να κάνουμε μόνο μια βόλτα και την κάναμε. Σας παρακαλώ. Δηλαδή δεν θα ξαναειδωθούμε? Δεν θυμάμαι να σας έδωσα φωτογραφία μου. Δεν μ' αρέσουν οι φωτογραφίες, αποτυπώνουν την εικόνα και χάνουν την αίσθηση. Σοβαρά τώρα, δεν θα σας ξαναδώ? Δεν υπάρχει λόγος. Υπάρχει. Να προλάβουμε να συστηθούμε, επειδή δεν προλάβαμε σήμερα. Προλαβαίνουμε ακόμα, αλλά δεν με ενδιαφέρει αφού δεν θα ξαναειδωθούμε. Κατεβείτε, σας παρακαλώ. Από την άλλη πόρτα θα κατεβείτε. Εντάξει. Λοιπόν, ξέρετε, κάτι μου λέει ότι θα ξανασυναντηθούμε.
Είναι μεγάλη πόλη η Αθήνα. Ναι, αλλά ο κόσμος είναι μικρός. Καλή αντάμωση λοιπόν. Κώστας είσαι? Γεια σου. Ο Παύλος. Τι κάνεις? Τι έγινε? Η κόρη σου? Άντε συγχαρητήρια και παππούς Και δεν μου λες ρε Κώστα, δεν έχεις κάνει χαρακτήρι ακόμα Γελάς. Λοιπόν Κωστάκη, θέλω μια χάρη. Έχω τα στοιχεία από ένα αυτοκίνητο και θέλω να μου βρεις τον ιδιοκτήτη. Ναι, σε εσάς είναι ασφαλισμένος. Έλα ρε Κώστα τώρα που απαγορεύεται. Ναι. Εκεί δεν μου λες. Όχι, δεν είναι τρακάρισμα, όχι. Είναι ιδιωτικός λόγος. Δεν θα δίνω τώρα εξηγήσεις σε έναν παππού. Προτιμάς αύριο το πρωί στο γραφείο, Καλά, εντάξει. Θα σε πάρω το πρωί. Άντε, γεια σου. Και στο δισέγγωνο, Κωστάκη. Γύρισες, αγάπη μου? Έχεις ώρα που ήρθες? Τώρα μόλις. Τι έχεις, συμβαίνει τίποτα? Τι θες να έχω μόνο, Μάγδα, μου πήραν τις πινακίδες. Και γι' αυτό σκάς. Έλα μωρέ Παύλο και με τρόμαξες. Δεν μου λες την κέρδισες στη δίκη, Αυτό έλειπε. Δεν αμφιβάλλω ότι θα τα κατάφερνες. Ξέρεις, είχα και εγώ μια μικρή επιτυχία. Ναι. Μπήκα στο συμβούλιο. Ναι. Και δεν μου λες, τα κατάγια και τα σκυλάκια ενθουσιάστηκαν. Έλα τώρα, γιατί κοροϊδεύεις, αφού και εσύ αγαπάς τα ζώα. Τι έχεις τίποτα? Λιώμα είμαι. Δεν μου λες. Είσαι μόνο για τις πινακίδες, έτσι είναι κάτι και μου το κρύβεις? Τι να είναι μωρέ Μάγδα. Απλώς είμαι πολύ κουρασμένος. Θέλω να κάνω ένα μπανάκι, να τσιμπήσω λιγάκι και ύστερα να χαζέψω βίντεο. Πήρες καμιά κασέτα? Ένα ντοκιμαντέρ καταπληκτικό. Ντοκιμαντέρ. Μα εγώ είπα θέλω να ηρεμήσω, θέλω να ησυχάσω και όχι να μάθω άλλη γεωγραφία. Δεν έχεις δίκιο. Είναι για την Μπαγκόγκ. Πάλι. Δεν μου λες, τι έχεις πάθει με την Άπο Ανατολή? Είναι το αποθυμένο μου αυτό το ταξίδι. Στο ντοκιμαντέρ θα δεις και ελέφαντες να παίζουν ποδόσφαιρο. Σοβαρά? Και ποιον έχουν προπονηθεί, τον αλέφαντο? Έλα τώρα το χιούμορ. Για φαντάσου, έχουν ένα διαιτητή αν είναι και 60 και βγάζει κόκκινη κάρτα στον ελέφαντα. Φαντάζεσαι πλάκα. Καλά, θα δεις και θα καταλάβεις. Ωραία, εγώ πάω να κάνω ένα μπάνιο και κατεβαίνω να φάμε. Έχεις μαγειρέψει? Πεινάς? Ψοφάω. Σε λίγο το τραπέζι θα είναι έτοιμο. Πολύ ωραία, έρχομαι. Σου έχω μια έκπληξη. Έτοιμα. Για να δούμε την έκπληξη. Για να δούμε την έκπληξη, είναι αυτό. Τι είναι αυτά? Γαρίδες. Και γιατί κολυμπάνε στη μαρμελάδα? Δεν είναι μαρμελάδα, είναι μια κινέζικη σπεσιαλιτέ, γλυκόξινη σάλτσα. Και εγώ νομίζω ότι είχε ξυνήσει η μαρμελάδα. Λοιπόν είσαι τελείως αχάριστος. Ξέρεις πόσα θα πληρώνεις για αυτά σε κινέζικο εστιατόριο? Εγώ ξέρω πόσο πληρώνω τις γαρίδες στον Ψαρά. Και όταν παίρνω γαρίδες 18 καρατίων εννοώ να τρώω γαρίδες και όχι να τις κάνεις εσύ πειραματόζωα. Αυτά και τι είναι? Spring rolls σε καντονέζικη συνταγή, θα σ' αρέσουνε. Αυτό τι είναι? Είναι φύλλο. Το φύλλο το βλέπω, με το περιεχόμενο δεν ξέρω τι έχει μέσα. Είναι πράσο, κρεμμύδι και ταμπάσκο. Θα σ' αρέσει πολύ, δοκίμασέ το. Ναι, το καμουφλάζ του πράσου, Δοκίμασε πρώτα. Δεν μου λες, δεν υπάρχει τίποτα με κινέζικο σε αυτό το σπίτι?
Ναι. Νόμιζα ότι απόψε θα τρώγαμε λίγο διαφορετικά. Έχω φασόλια κορεάτικα, θέλεις? Φασόλια κορεάτικα, για να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Α, έβρικα! Μακαρόνι. Ευλογημένο σιμιγδάλι. Παύλο, θέλω να μιλήσουμε. Να μιλήσουμε, τι να μιλήσουμε? Από το πρωί μιλάω, συνέχεια. Μιλάω στο δικαστήριο, μιλάω στο γραφείο, μιλάω στο κρατητήριο. Στο κρατητήριο? Ναι, ένας πελάτης μου είχε. Τον πήγαν αυτόφορο και πήγα να τον βγάλω. Καλά, δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Παύλο, θέλω να πάμε στην Ταϊλάνδη. Στην Ταϊλάνδη. Οι δυο μας. Από ό,τι ξέρω, στην Ταϊλάνδη οι άντρες πάνε μόνοι τους. Ο λόγος για τον οποίο οι κομπλεξικοί άντρες πάνε στην Ταϊλάνδη μόνοι τους υπάρχει και στην Αθήνα. Γεμίσαμε Ταϊλανδέζες. Σοβαρά? Και εγώ νόμιζα ότι υπήρχαν μόνο Φιλιππινέζες. Τότε γιατί να ξυλωθώ να πάω στην Ταϊλάνδη? Παύλο, σε παρακαλώ πολύ, πάψε να μιλάς έτσι, γιατί θα με κάνεις να σε συγχαθώ. Μου θυμίζεις εκείνα τα γελία αρσενικά που δεν έχουν άλλο τρόπο επιβεβαίωσης πέρα από το σεξ. Χωρίς διάκριση, σαν ζώα. Και εγώ νόμιζα ότι αγαπούσες τα ζώα. Σαν κτίνη ήθελα να πω. Γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ, πάψε να μιλάς έτσι. Θα πάμε, Παύλο? Στην Ταϊλάνδη. Είναι και άλλα μέρη που θέλω να πάμε. Σιγκαπούρη, Μαλαισία. Δεν μου λες, εκεί τι σπορ κάνουν οι ελέφαντες? Άκουσε. Αν δεν θέλεις να μιλήσουμε, μπορείς να μου το πεις. Όχι όμως να κοροϊδεύεις ό,τι λέω. Σκέψου, αγάπη μου. Είναι θαύμα να σε παίρνει ένα πλοίο από την Πατάγια και να σε πηγαίνει στα νησιά των κοραλιών. Είναι θαύμα. Παύλο, είμαι αποφασισμένη. Αν δεν έρθεις, θα πάω μόνη μου. Καλό σου ταξίδι. Και όταν επιστρέψεις θα μας πεις τα αποτελέσματα από το μάτς των ελεφάντων. Καλημέρα. Δεν μου λες. Ύστερα από ό,τι έγινε χτες, έχεις τα μούτρα να εμφανίζεσαι μπροστά μου? Δεν άκουσα να πεις καλημέρα. Και χτες που σου είπα τι κέρδισα? Τη δίκη. Αλλά όχι και τον αυτοσεβασμό σου, φαντάζομαι. Τώρα τελευταία κάνεις ό,τι μπορείς για να τον χάσεις εντελώς. Δεν μου λες, μαθήματα ηθικής θα μου κάνεις τώρα? Δεν φτάνει που ανέχτηκα να με χωρίζει μία πόρτα από τα αχ-βαχ. Καλά, δεν μου λες. Χάθηκαν τα ξενοδοχεία. Εκτός πια έκανε το βίτσιο σου αυτό. Αλλά και πάλι δεν δικαιολογείσαι. Ας έδινες ένα 500 στην καμαριέρα να κάθεται έξω από την πόρτα και να ακούει. έχεις μία ώρα καιρό για να μαζέψεις τα πράγματά σου, να μου παραδώσεις και να φύγεις. Έξοχα! Προλαβαίνω να σου πω και τα υπόλοιπα. Με την κυρία Τζένιφρε, που γνωρίζεις τον άντρα της και εκείνη τη γυναίκα σου και βγαίνετε όλοι μαζί παρεούλα. Έλσα, σου απαγορεύω. Να καταλαβαίνω να μιλάω. Να ανακατεύεσαι. Το στομάχι μου ανακατεύεται. Όχι τόσο από τη στάση σου, όσο από την νοοτροπία σου. Καθαρά εργοδοτική. Σου πετάνε μια πέτρα και συμπυροβολείς. Το δίκαιο του ισχυροτέρου, Χρυσό μου. Αν πίστευες ότι ισχύει και εκτός ζούγκλας, δεν έπρεπε να χάσεις τόσα χρόνια στη νομική. Πάω να μαζέψω πάλι τα πράγματά μου. Έλσα. Ναι. Τι δουλειές έχουμε να κάνουμε σήμερα? Έχουμε. Να κάνουμε. Ναι, ρε παιδάκι μου, οι δυο μας. Συνεργάτες δεν είμαστε? Έλσα. Έλα τώρα, Μαρίτσα. Δεν με ξέρεις τόσα χρόνια. Άμα νευριάσω δεν ξέρω τι λέω. Ευτυχώς που δεν είχες δικαστήριο σήμερα. Τι σου συμβαίνει, Παύλο? Δεν ξέρω. Ό,τι δεν συμβαίνει στις φωτογραφίες. Νιώθεις ότι γερνάς? Ναι. Νιώθω τον κόσμο να μικραίνει, έτσι. Αρχίζω να διακρίνω τα όρια του. Τον τοίχο. Πώς να περάσει κανείς μέσα από έναν τοίχο? Όταν δεν μπορείς να περάσεις μέσα από ένα τοίχο, ανοίγεις εκεί ένα παράθυρο. Ναι. Ναι, Κωστάκη, εγώ είμαι. Α, μπράβο, το βρήκες, Τους βρήκες τους καταλόγους των ασφαλισμένων. Μπράβο. Κώστα, να σε πάρω εγώ σε 5 λεπτά, Εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ.
Ποιος ήταν? Ένας απομηχανής θεός. Μου επιβεβαίωσε αυτό που μου πες προηγουμένως. Αν δεν μπορείς να περάσεις έναν τοίχο, ανοίγεις ένα παράθυρο. Το θέμα είναι να μην πέσεις στο κενό. Όχι, δεν έχει γυρίσει ακόμα. Μήπως μπορώ να σας εξυπηρετήσω εγώ? Ναι, δικηγόρος είμαι. Α, καλά, ναι. Αφού έχετε συνεννοηθεί με τον ίδιο. Ναι, θα του πω να σας πάρει. Γεια σας. Χαίρετε. Χαίρετε. Ο κύριος Ναζίρης. Απουσιάζει, αλλά δεν θα αργήσει, φαντάζομαι. Δεν στο είπα ότι θα ξανασυναντηθούμε. Αυτό δεν είναι συνάντηση, είναι ενέδρα. Πώς με βρήκατε? Εγώ την πρώτη φορά μόνο μιλάω στον πληθυντικό, τη δεύτερη το κόβω. Δεν το σταματάς και εσύ να νιώθουμε πιο άνετα? Τώρα πόσο άνετα μπορώ να νιώσω όταν με κατασκοπεύουν? Υπερβολές. Απλώς ήθελα να σε ξαναδώ. Θα μου πεις πώς με βρήκες? Γεωργία, δεν σε λένε? Ναι, Γεωργία. Έχω να το ακούσω όμως πολύ καιρό. Εμένα με λένε Παύλο. Εκτός από το να μιλάς, ξέρεις να ακούς? Έλα μέσα. Δικηγορικό γραφείο Ναζίρη. Εσύ είσαι, Μάγδα μου. Όχι, όχι, δεν είναι εδώ. Ναι, βέβαια, σε δουλειά είναι, ναι. Είχαμε μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Ύστερα τι έγινε? Ύστερα αναγκάστηκα να έρθω στην Αθήνα. Και πότε ήρθες στην Αθήνα? Στο 16 μου. Αλλά δεν μ' αρέσει να μιλάω για τη ζωή μου στην Αθήνα. Μα καλά δεν σε ζάλισα με τη φλιαρία μου? Ζαλίζεται κανείς με τη μουσική? Τι άνθρωπος είσαι τελικά? Τυχερός, αφού βγαίνω μαζί σου. Για όλα έχεις μια έτοιμη απάντηση, Λες και ξέρεις τις ερωτήσεις και τις περιμένεις. Δεν αισθάνεσαι ποτέ σου αμηχανία? Τι είναι αυτό? Πάλι θα καβλήσεις? Γιατί αυτό? Για να ζήσω περισσότερα χρόνια? Όχι. Δηλητηριάζεις τα χείλη σου. Άργησε πάλι. Το ίδιο βιολί κάθε βράδυ. Όχι. Τα βιολιά αλλάζουν. Ο βιολιστής μένει ο ίδιος. Τι θες να πεις? Ότι έχει πολλή δουλειά. Ή τουλάχιστον προσπαθεί να έχει. Η ουσία είναι ότι πνίγεται.
Κι εγώ πνίγομαι εδώ μέσα, Φάνη. Και το μόνο σωσίβιο που του ζήτησα μου το αρνήθηκε. Θα ψάχνει φαίνεται για το δικό του. Φάνη, μιλάω σοβαρά. Για πράγματα που απαιτούν χιούμορ. Τι σου αρνήθηκε, Μάγδα? Ένα ταξίδι. Φυγή. Άμα υποχωρεί η ένταση, τι κάνεις τότε? Κοιτάζεσαι στον καθρέφτη. Για να δεις τι. Τι περιθώρια έχεις. Και ανάλογα αλλάζεις. Πρώτα χτένισμα, μετά συναίσθημα, ύστερα ρυθμούς. Είναι πιο ευχάριστο να σε κυνηγούν από το να κάθεσαι και να περιμένεις να σε πιάσουν. Ύστερα, αν προσέξουν ότι υπάρχεις. Είναι συμβουλή αυτό? Για κλασικούς ηλίθιους συζύγους. Το δικό σου τον ηλίθιο δεν μπορώ να τον περιμένω άλλο. Δεν έχω φάει για μεσημέρι. Και δεν μου το έλεγες τόση ώρα. Η κινέζικη κουζίνα σ' αρέσει? Για δυναμία μου. Αλήθεια? Ναι. Ξέρεις, έφτιαξα ένα σωρό πράγματα χθες το βράδυ και ούτε καν που τα δοκίμασε. Να σου ετοιμάσω κάτι? Σε 3 πράγματα δεν μπορώ να πω όχι. Στο bridge, το καλό φαγητό και... Και? Ποιο είναι το τρίτο? Στις γυναίκες με προσωπικότητα. Σε σένα έχω πει ποτέ όχι? Δεν θυμάμαι. Σε 10 λεπτά θα είναι έτοιμα. Ξέρεις τι έφαγε χθες το βράδυ? Μακαρόνια. Σου το είπε? Όχι, αλλά ξέρω τα γούστα του. Δεν του αρέσουν τα σπάνια, τα σύνθετα, τα ακριβά πράγματα. Δεν μπορεί να τα εκτιμήσει. Προτιμάει τα απλά, τα φτηνά. Μιας χρήσεως, αν είναι δυνατόν. Είσαι σίγουρος ότι μιλάς για φαγητό? Είσαι σίγουρο ότι θα ήθελες να μιλάω για φαγητό? Στα ρούχα σου. Ποια χώματα? Σκόνες είναι, σκόνες. Καλή τι σκόνες, εδώ βρήκα πετραδάκια. Είχα πάει στην οικοδομή του Γεωργιάδη. Πού πήγες? Στην οικοδομή του Γεωργιάδη είχε μια αμφισβήτηση του οικοδομή και πήγα ξεκαθάρισα κάποια πράγματα. Και σου φτιάξε το κέφι. Καιρό έχω να σε ακούσω να σφυρίζεις. Από εδώ και μπρος θα μ' ακούς να σφυρίζω πιο τακτικά. Θα ακούγεσαι μέχρι την Πατάγια? Τι λες, Πατάγια? Δηλαδή το αποφάσισες τελικά? Ναι, λέω αύριο να πάω να κλείσω τις θέσεις. Θέσεις? Ναι, γιατί? Θέσεις, γιατί πληθυντικό? Δεν σου είπα ότι εγώ δεν μπορώ να έρθω μαζί σου, δεν σου το είπα? Ιδιαίτερα τώρα που ανέλαβα για την υπόθεση του Γεωργιάδη. Δεν μου λες, λες να έχεις τελειώσει σε ένα μήνα από εκεί? Αχ, ένα μήνα δεν ξέρω. Εξαρτάται. Μάλλον αποκλείεται. Κρίμα. Και πόσο λες να κερδίσεις από την υπόθεση? Το ότι θα κερδίσω, θα κερδίσω. Τώρα το πώς ακριβώς δεν μπορώ να σου το πω με βεβαιότητα. Πάντως η υπόθεση είναι καλή. Αν όλα πάνε καλά. Μα δεν μου λες τώρα, Βαλτή, είσαι, τι γρουσουζεύεις εκεί πέρα? Βεβαίως όλα θα πάνε καλά. Απλά να πάνε καλά. Το ελπίζω. Λοιπόν, αν όλα πάνε καλά, θα έρθεις να μας βρεις στην Ταϊλάνδη? Δηλαδή, ποιους να έρθουν να δω στην Ταϊλάνδη? Το Φάνη και εμένα. Δεν κατάλαβα. Να έρθω στην Ταϊλάνδη να δω το Φάνη και εσένα. Ναι, τι, το παράξενο?
δεν υπάρχει τίποτα παράξενο. Σηκώνεσαι και φεύγεις. Παντρεμένη γυναίκα. Με έναν άντρα που δεν είναι ο σύζυγός σου και με ρωτάς και όλα που βρίσκω το παράξενο. Μα δεν θα είμαι μόνη μου, ολόκληρο γκρουπ φεύγει. Έτσι. Έπειτα ο Φάνης θα είναι με την Αλίκη. Και εγώ θα είμαι μόνη μου. Η Αλίκη, ποια είναι η Αλίκη? Είναι η κοπέλα του Φάνη. Είναι αρχαιολόγος, ξέρεις. Βέβαια, για να ασχολείται με το Φάνη, τι άλλο θα είναι. Καλά, δεν μου λες, γιατί δεν μου το είπε εμένα τόσες μέρες? Θα το θεώρησε πρόωρο, φαίνεται. Γι' αυτό μας κάλεσε απόψε, για να γνωρίσουμε την Αλίκη. Η ιδέα της Μάγδας να έρθουμε εδώ ήταν πολύ καλή. Πήραμε μια μικρή γεύση για το τι θα απολαύσουμε στο ταξίδι μας. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μόνο που εφόσον υπάρχουν τέτοια εστιατόρια στην Αθήνα, γιατί σηκώνεστε να πάτε στην Μπαγκόγκ? Το περίμενα. Είσαι διόρθωτος. Μα δεν είναι μόνο το φαγητό. Έχει καταπληκτικούς ναούς. Σοβαρά. Η Αλίκη λόγω επαγγέλματος θα είναι ιδανική ξαναγός μας. Λοιπόν, καλό μας ταξίδι. Καλό σας. Εσύ πολυάσχολε, τι θα κάνεις? Εγώ θα έρθω να σε κουνάω το μαντίλι. Έχεις μαντίλι, εγώ νόμιζα ότι χρησιμοποιείς μόνο χαρτομάντιλα. Στις μέρες μας όλα είναι από χαρτί. Εκτός από το χαρτί που είναι από ξύλο. Αυτό κάπου το έχω διαβάσει, δεν είναι δικό σου βέβαια. Γιατί οι νόμοι που χρησιμοποιείς στα αγορεύσεις είναι δικοί σου. Μα τι πάθετε εσείς δυο? Είναι φίλοι 25 χρόνια. Ναι, το ξέρω, μου έχει μιλήσει ο Φάνης. Με τα καλύτερα λόγια θα έλεγα. Ναι. Ποιο λεξικό χρησιμοποίησες, Φάνη? Το Ευαγγέλιο. Το έχεις διαβάσει ποτέ? Όχι, το έχω δει σε musical. Λοιπόν, δεν σας αντέχω άλλο. Πάω να φρεσκαριστώ. Έρχεσαι, Αλίκη? Ναι, βέβαια. Και εσείς οι δυο, αν πρόκειται να σκοτωθείτε, πληρώστε πρώτα το λογαριασμό. Εσύ γιατί δεν έρχεσαι μαζί μας? Έχω δουλειά. Τι νούμερο σου και αν φοράει η δουλειά σου? Δεν φοράει καθόλου. Άκουσε, Παύλο. Τώρα είμαστε μεταξύ μας. Φάνη, σε παρακαλώ, όχι κατήχηση πάλι. Ξέρω ότι δεν πρέπει να χάνω τα λόγια μου, αλλά δεν μπορώ να κάνω και δεν καταλαβαίνω. Η Μάγδα είναι πολύ άσχημα, την έχεις παραμελήσει. Νιώθει μετέωρη, κατάλαβες. Βέβαια, ξέρω ότι και εσύ περνάς κάποια κρίση. Όχι, σε παρακαλώ, είμαι μια χαρά. Ποτέ δεν ήμουν έτσι. Τώρα μην κρίνεις από το χθεσινό επεισόδιο, ήταν μια παρόρμηση της στιγμής. Όπως και η μικρή που σε πήρε στο αυτοκίνητό της. Δεν το ξέρεις εσύ. Με είδες? Όχι μόνο εγώ. Εκείνη τη στιγμή σκόλαγε ένα φροντιστήριο. Και εσύ ήταν αρκετή νεαρή. Ένας μάλιστα έγινε θαυμαστή σου. Ωραίος ο θείος, λέει. Την έψε την κόμενα. Δεν μου λες, σε παρακαλώ, πόσο χρονών είναι? Έχει τα διπλάσια χρόνια ή περισσότερο? Ζηλεύεις, Φάνη? Όχι, δεν ενοχλείς. Όχι. Σε σκεφτόμουν. Σπίτι θα είσαι? Σε καμιά ώρα? Εντάξει. Παύλο, συγγνώμη, αλλά αύριο έχεις εφετείο. Ζήτησες να μην σε ενοχλήσει κανείς για να προετοιμαστείς. Λοιπόν, τέλος τα τηλεφωνήματα. Μην ανησυχείς καθόλου. Θα τους κατατροπώσω. Έλα πια, για όνομα του Θεού. Έλα να δουλέψουμε τη δικογραφία και άσε όλα τα άλλα στην άκρη. Λοιπόν, σήμερα πρέπει να στρωθείς. Θα παραγγείλω καφέ? Όχι. Θα το πιω έξω. Ξέχνα το, δεν θα το κουνήσεις από εδώ. Εδώ πέρα είναι το γραφείο μου. Πού πας? Να πάρω αέρα. Σε πόση ώρα θα γυρίσεις? Εξαρτάται. Παύλο. Bye bye. Λοιπόν, καλό σας ταξίδι και ευχαριστούμε πολύ και μην ξεχάσετε το όνειρο. Γεια σας. Χαίρετε. Χρειάζομαι κούρασμα. Γεια σας. Ευχαριστώ.
σκέφτεσαι? Να σκέφτομαι ότι ο έρωτας το μεσημέρι έχει μια άλλη αίσθηση. Είναι πιο γήινος. Το λες τώρα, πιο πριν? Τι πιο πριν? Ήσουν πολύ τρυφερός. Ναι, μπορεί. Ξέρεις, τα χρόνια φέρουν ικανότητα και προσθέτουν τεχνική. Έχεις εξασκήσει και τα μάτια σου? Έβλεπα πως με κοίταζες. Λέμε, Όπως δεν με έχει κοιτάξει κανείς. Πάλι θα καπνίσεις? Τι έχεις? Τίποτα. Μπλοκαρίστηκα. Από τι? Δεν έχει σχέση με σένα. Με τι έχει σχέση? Πρόσεξε τι ερωτήσεις κάνεις, Υπάρχουν απαντήσεις που πονάνε. Αυτόν που τις ακούει ή αυτόν που τις λέει? Και τους δυο. Πολλές φορές πονάει περισσότερο εκείνος που δεν το περιμένει. Τι θες να μου πεις? Τι φταίει? Η ώρα? Εγώ? Λοιπόν, Αγρινημάκη, θα μου πεις το μεγάλο σου μυστικό? Το ξέχασα τώρα. Η καρδιά σου χτυπάει πολύ άτακτα. Ναι. Συγχαίρομαι την τάξη. Η τάξη, η απόλυτη, σημαίνει θάνατος. Όταν μερικές λέξεις μας τρομάζουν, τις χρησιμοποιούμε συνέχεια για να ξορκίσουμε το φόβο, ξέρεις. Μη μιλάς. Φίλησέ με. Τι κάνεις εκεί? Ανάθεμα κι αν ξέρω. Δεν βγάζω άκρη εδώ μέσα. Ξέρεις πόσα χρόνια έχεις να φας ακόμα ώστε να γίνεις παρεφέτες? Ξέρω πόσα χρόνια μου κόψες εσύ από τη ζωή μου. Αμπά, και φάτο σε βλέπω. Σου φύγαν τα υπαρξιακά σου. Έλα, σου κάπου εκεί. Ορίστε, κλείσε την πόρτα και να μην με ενοχλήσει κανείς. Είπα κι εγώ. Τώρα εξηγείται το θαύμα. Ποιο θαύμα? Της μεταστροφής σου. Σερσέλα φάμ, έτσι. Έλα, ξέρεις τι σου γίνεται. Ξέρω τι μυρίζει όμως. Λοιπόν, στοιχειώδης κανόν συντονισμού. Όταν πιάνουμε γκόμενα, της κάνουμε δώρο ένα μπουκαλάκι από το άρωμα της γυναίκας μας. Για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο και το σώμα μας αρτιμελές. Κατάλαβες? Πήγαινε γρήγορα στη θέση σου. Καλά, αφεντικό. Πάω. Εσένα να δούμε ποιος θα σε βάλει στη θέση σου. Γύρισες. Πώς πήγε η μέρα σου? Όχι τόσο θεαματικά όσο η δική σου. Βλέπω καταπληκτικό χτένισμα και το φόρεμα, βέβαια. Καλοσύνη σου που το πρόσεξες. Προβλέπω μεγάλο σουξέ στην Ταϊλάνδη. Και εδώ έχω σουξέ.
Εδώ εννοώ στην Αθήνα, όχι στο διαμέρισμα. Σε παρακαλώ, πήγαινε να αλλάξεις κι εσύ. Θα βγούμε. Λες να ντύθηκα έτσι για να σε βλέπω να τρως μακαρονάδα στην κουζίνα. Και επειδή δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στην αισθητική σου, θα σου διαλέξω εγώ αυτό που θα βάλεις. Μάγδα, είμαι εξοντωμένος απόψε. Δεν έχω όρεξη να βγω. Έπειτα έχω δικαστήριο το πρωί. Εγώ θα βγω. Μόνη σου? Με το Φάνη και την Ελίκη. Θα περάσουν από εδώ. Πάνω στην ώρα. Κατεβαίνω. Μήπως άλλαξες γνώμη και θες να τους πω να ανέβουν? Καλή διασκέδαση. Θα είναι σίγουρα καλή. Αγριμάκη, με συγχωρείτε, έκανα λάθος. Συγγνώμη. Καλά, δεν συγγνώμη. Πάντα ήσουν όμορφη, αλλά απόψε... Ο Παύλος? Δεν θα έρθει. Είναι κουρασμένος. Η Ελίκη που είναι? Έχει πάει σε μια εκδήλωση του Υπουργείου Πολιτισμού. Θα της τηλεφωνήσουμε από εκεί που θα είμαστε και θα έρθει να μας βρει εκείνη. Πού λες να πάμε? Οι δυο μας. Φοβάσαι πως πλήξιμος που να έρθει η Ελίκη? Όχι βέβαια, αλλά καλύτερα να πάμε απάνω. Πίνουμε κάτι και της τηλεφωνήσαμε. Και πάνω μόνοι μας θα είμαστε. Ο Παύλος ταξιδεύει στα δικά του. Πάμε. Κάπου που να μην φοράνε πιζάμες. Δεν θα πάρεις την Ελίκη? Δεν νομίζω ότι είναι λίγο αργά.
Δεν έπρεπε να βγούμε απόψε οι δυο μας. Λίγος χορός και 2 ποτήρια κρασί δεν στοιχειοθετούν απιστία. Ρίχνουν όμως φως σε μερικά πράγματα που το σκοτάδι τα εξειδανικεύει. Από τη στιγμή όμως που φωτίστηκαν, δεν μπορείς πια να υποκρίνεσαι ότι δεν τα βλέπεις. Κάτι χάθηκε απόψε, Φάνη. Φοβάμαι ότι δεν κατάλαβες. Εγώ απλά σου έδειξα έναν δρόμο. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Και που δεν βγάζει πουθενά. Είναι ο μόνος δρόμος που βγάζει κάπου. Μη στέκεσαι σε μένα. Εγώ βρέθηκα σε μια αδυναμία ίσως. Αν και εσύ ήσουν πιο ευάλωτη. Σημασία έχει ότι απόψε έσπασε στο κελυφό σου. Πήρες τη ροδιά στα χέρια σου. Ίσως κάποια άλλη στιγμή μπορείς να καταλάβεις ότι μπορείς να πάρεις όλη τη ζωή στα χέρια σου. Ο Παύλος... Ο Παύλος είναι ο καλύτερος σου φίλος. Αυτό δεν ήθελες να πεις? Μάγδα, όλη η ζωή είναι μια χημική αντίδραση. Χωρίς καταλύτες δεν προχωράει. Άχαρος ο ρόλος του καταλύτη, αλλά αναντικατάστατος. Απόψε ένιωσα αυτό που είσαι. Νέα, όμορφη, επιθυμητή. Αν βοήθησες αυτό λιγάκι, είμαι καλυμμένος. Η Αλίκη τι είδος καταλύτη είναι? Επιβίωσης. Χρόνια τώρα η ίδια προσπάθεια για αντικατάσταση του υποκατάστατος στη σιωπή. Που είχε όμως μια λεβενιά και μια αξιοπρέπεια. Καληνύχτα, Φάνη. Φιλιά στην Αλίκη. Εγώ τι πρέπει να πω? Φιλιά στον Παύλο. Τι κακή ιδέα. Καληνύχτα. Μάγδα, δεν θέλω να με παρεξηγήσεις αυτό που θέλω να σου πω, αλλά αν ποτέ χρειαστείς ένα λιμάνι... Μόνο για να πνιγώ. Όχι για να ράξω. Καληνύχτα. Καλημέρα. Ποιος είναι? Κάποιος που η φωνή του είναι τόσο χαρακτηριστική ώστε να τον γνωρίζουν αμέσως. Πού ήσουν χτες το βράδυ? Έπαιρνα όλη νύχτα. Είχες βγάλει το τηλέφωνο από την πρίζα? Έξυπνη απάντηση. Πού ταξιδεύεις, Παύλο? Παύλο? Πού ταξιδεύεις, λέω? Σπράγμα. Θα αρχίσω να ουρλιάζω σε λίγο εδώ μέσα. Μα γιατί, τι συμβαίνει? Είσαι μια ώρα εδώ και δεν άνοιξες το στόμα σου. Και τι να πω? Εσύ ξέρεις. Έχουμε να πούμε τίποτε ή τελειώσαμε οι δυο μας? Μα Μάγδα, είμαι κουρασμένος απόψε. Μια άλλη μέρα. Όλη μέρα στις ανοιχτές θάλασσες και το βράδυ στο λιμανάκι, λοιπόν, όχι. Όχι, 1000 φορές όχι. Καλύτερα το ναυάγιο. Μα γιατί νευριάζεις τώρα? Ποιο ναυάγιο?
Του γάμου μας. Δεν αντέχω πια τη συμπεριφορά σου. 23 μέρες έχεις να με πλησιάσεις. Τις μετράς. Μου λείπεις. Έχω αρχίσει να νιώθω σαν έπιπλο εδώ μέσα. Σ' αγαπάω όμως. Εσύ? Μετά μου έδειξε την πόρτα. Και εσύ? Βγήκα. Έτσι, χωρίς καμιά αντίδραση. Σχέρουμε τους καβγάδες, είναι κουρασμένα τα νεύρα μου. Πού κοιμήθηκες? Σε ένα ξενοδοχείο εδώ κοντά. Ο Φάνης έλειπε από το σπίτι του. Νομίζω ότι πολλοί λείπανε χτες το βράδυ από το σπίτι τους. Και τώρα, τι λες να κάνεις? Τώρα... Λοιπόν, απόψε θα μείνει σίγουρα εδώ, γιατί θα μείνω κι εγώ μαζί σου. Δεν μου λες, πού γυρίζεις τα βράδια, πού γυρίζεις? Σ' αρέσει αυτό, Για μένα. Βέβαια, για σένα. Είναι πολύ όμορφο. Στα αλήθεια θα μείνεις μαζί μου απόψε? Βεβαίως. Βέβαια, εξαρτάται από το τι τιμή θα μου κάνεις. Τι είπατε? Τι είπες? Αστιεύτηκα. Αλλά φαίνεται ότι το χιούμορ μου είναι ξεπερασμένο. Τι έπαθες εσύ, πάγωσες? Δεν είναι τίποτα. Εντάξει, θα με ζεστάνεις εσύ, Φτάσαμε. Δικό σου είναι? Ολόκληρο. Έλα. Μάγδα. Ποια είναι η Μάγδα? Η Μάγδα. Η Μάγδα είναι η μοντέρνα Μαγδαληνή. Τι εννοείς? Τι εννοώ? Από πού βγαίνει το Μάγδα? Και ποια είναι αυτή η κυρία? Αυτό είναι το δικό μου μεγάλο μυστικό. Έλα πάμε. Ξεκινάμε. Ναι. Ναι, Έλσα, εγώ είμαι πάλι. Τίποτα. Ούτε φάνηκε, ούτε τηλεφώνησε. Καλά, μόλις έχεις κάποιο νέο πάρε με.
Πίνασε. Εγώ όχι. Οι γνάροι που μας ακολουθούνε. Τους έχουμε αφήσει τόση ώρα νηστικούς. Δεν βλέπεις πως πετάνε γύρω μας. Άρχισες πάλι να μιλάς. Αυτό σημαίνει ότι φοβάσαι. Πολύ. Τι? Το χρόνο. Το λιμεναρχείο δεν κάνει ποτέ λάθος. Το σκάφος ήταν χθες στην Ύδρα και προχθές στην Αίγυπτο. Δεν υπάρχει λοιπόν κανένας λόγος ανησυχίας. Ίσως φανεί αφελές αυτό που θα ρωτήσω, αλλά μήπως ξέρεις αν είναι μόνος του ή με παρέα? Ολομόναχος. Είσαι η μόνη γυναίκα που θα μπορούσε να τον ανεχθεί περισσότερο από μια μέρα. Όχι πια. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που γυρίζω σπίτι και δεν αισθάνομαι να μου έχει λείψει, Έχω όμως ένα σφίξιμο. Σφίξιμο? Τι σφίξιμο έχεις, Περισσότερο από τόσο, περισσότερο. Τώρα υποχωρεί. Είδες? Ξέρεις τι σκέφτομαι. Δεν σου έχω μαγειρέψει ποτέ. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, σήμερα θα υποστείς τη μαγειρική μου. Δεν μου λες, θα υποφέρω πολύ? Λίγο. Βάλε κάτι να πιεις μέχρι να δω τι υπάρχει, Ναι, Έλσα. Ναι, εγώ είμαι. Έλα τώρα, εξαφανίστηκα. 3 μέρες έλειψε μόνο. Αφήνω στο πόδι μου καλό αντικαταστάτη. Για πέρα, Γελαγιά, έχουμε κανένα νέο? Τι πράγμα? Αίτηση διαζυγίου. Η Μάγδα. Μα δεν... Μάλιστα. Με ποιον μιλούσες στο τηλέφωνο? Με κανένα. Τι έγινε, τι συμβαίνει? Τίποτα. Αυτός ο μπάσταρδος ο Φάνης θέλει. Ποιος είναι ο Φάνης? Τι σου είπαν στο τηλέφωνο? Πες μου, σε παρακαλώ, φοβάμαι έτσι όπως κάνεις. Δεν έχει σχέση με σένα. Είπες σε κανέναν ότι θα είσαι εδώ? Εγώ όχι. Δεν θα ανοίξω. Γογό, η Σούλα είναι, άνοιξε μου. Όχ, μια φίλη μου είναι. Αν δεν της ανοίξω δεν θα μας αφήσει ήσυχους απόψε. Θα είδε φαίνεται το αυτοκίνητο. Πάω, θα την ξαποστείλω γρήγορα, έτσι. Έρχομαι, Σούλα! Πού είσαι, καλέ? Γιατί άρχισες να μ' ανοίξεις, που χάθηκες τόσες μέρες? Κοίτα πως με έκανε πάλι ο Σώτος. Ο ποιος? Συγγνώμη, δεν ήξερα ότι έχεις παρέα. Ξέρετε, κύριε, έπεσε και χτύπησα ατύχημα. Ποιος είπες ότι σε χτύπησε? Ο ραβωνιαστικός της είναι. Ο Σώτος. Που την έχεις ξαναδεί. Ξέρει το Σώτο μου, ο κύριος. Βεβαίως και το ξέρω. Το Σώτο δεν ξέρω. Ο Σώτος. Και εσύ η Σούλα, η Σούλα. Που έχει ρεπό κάθε Δευτέρα, Και που την ξεσηκώνει μια κόκκινη. Που τη λένε γογό. Η γογό. Εσύ η γογό, δεν είσαι η γογό. Που χάλασε το αυτοκίνητό της 50 μέτρα πιο κάτω από το τμήμα, Εσύ δεν είσαι η γογό. Αυτή η γογό. Τι λες, Παύλο, τρελάθηκες?
Πάω να φέρω και τα παγάκια. Α, όχι, όχι, δεν μπορώ, μου περάσαν τώρα. Δεν θα τα φέρω για σένα, Ζων. Δηλαδή, σου έκανα μεγάλη ζημιά γογό μου. Δεν βαριέσαι. Έτσι κι αλλιώς θα γινότανε κάποτε. Τα παραμύθια δεν κρατάνε πολύ. Ποια παραμύθια? Ας το, Βρεσούλα. Έλα να πάμε στο τμήμα. Α, όχι, ξέρεις, άλλαξα γνώμη. Θα το έχει μετανιώσει τώρα και ο Σώτος μου. Γιατί, Θεέ μου, δεν σε έκοβε ένα αυτοκίνητο την ώρα που ερχόσουν? Έλα τώρα. Κάτι. Όχι. Τι θέλεις? Έχουμε κάποιες εκκρεμότητες εμείς οι δύο. Μόνο μια. Ξέχασες να με πληρώσεις. Άσε αυτές τις αηδίες, όχι σε μένα, έτσι. Γιατί? Μόνο εσένα αφορούν. Αυτό δεν το επέτρεψα ποτέ. Σε κανέναν. Σοβαρά. Κάπως έτσι δεν ξεκινάνε όλες για να καταλήξουν εκεί που είσαι. Εγώ είμαι διαφορετική. Κανένας δεν φταίει για αυτό που είμαι. Ούτε και κανένας με ανάγκασε ποτέ. Γιατί με κορόιδεψες? Εντάξει. Μπορεί να σου έκρυψε μερικά πράγματα. Εσύ δεν μου έκρυψες τίποτα? Εγώ? Ποια είναι η Μάγδα? Πάντως μια πολύ καλύτερη από σένα. Πάλι επίθεση, Χρειάζεται να σου θυμίσω τι έγινε? Εσύ δεν με πλησίασες? Εσύ δεν επέμενες? Αν κρατήσω κάτι από σένα, θα είναι το χάδι σου στα μαλλιά μου. Ναι. Και τότε λύθηκε ο κόμπος και έγινε κάτι που δεν το περίμενα. Με ερωτεύτηκες, Ξέρω πώς νιώθεις. Θύχτηκε ο εγωισμός σου, αυτό είναι όλο. Και αυτό είναι που σε βασανίζει τώρα τόσο πολύ. Δεν χρειάζεται όμως να ειρωνεύεσαι τη σχέση μας. Η Μάγδα είναι η γυναίκα σου? Ναι. Είναι όμορφη? Πολύ. Σε αυτήν τηλεφώνησες όταν ήσουν σπίτι μου? Δεν θα τηλεφωνούσα ποτέ σε εκείνη, μπροστά σου. Γιατί? Θα τρεπόσουνα για μένα ή για σένα? Δεν έχει σημασία.
Ξέρεις η Μάγδα... Μα τώρα για τη Μάγδα δεν συζητάμε. Ναι βέβαια, γιατί όχι. Είσαστε πολλά χρόνια μαζί? 17. 17 χρόνια, Βέβαια, έτσι εξηγείται. Τι πράγμα? Την πρώτη φορά που κάναμε έρωτα με φώναξες Μάγδα. Συνήθεια. Δέσιμο. Τι θέλεις, Πιστεύω ότι ποτέ δεν έπαψες να τη χρειάζεσαι. Ξέρεις, η Μάγδα ζήτησε διαζύγιο. Κι εγώ το ίδιο θα έκανα. Σε αυτό βλέπεις, δεν είμαι πολύ διαφορετική. Πες μου για σένα, πώς έγινε και... Τα είπαμε όλα. Πρέπει να φύγω, έχω αφήσει κι εγώ εκκρεμότητες. Τι εννοείς? Να ετοιμάσω 2 βαλίτσες. Φεύγεις? Για πού? Στους γονείς μου. Μα εσύ μου είχες πει ότι τους είχες χάσει. Ναι. Έτσι είχα πει και στον εαυτό μου όταν έφυγα από το σπίτι. Θα λείψεις πολύ? Δεν ξέρω. Όσο χρειαστεί. Πάντως έκανες καλά που μου τηλεφώνησες. Γεια σου. Γεια σου, αγριμάκι. Μάγδα! Μάγδα! Πού είσαι ρε άτιμε Φάνη? Καλημέρα. Πώς και έτσι πρωινός σήμερα? Πού είναι η Μάγδα? Παύλο, έχω δώσει το λόγο μου, δεν μπορώ να σου πω. Έλσα σε παρακαλώ, πες. Θα με απολύσεις πάλι? Μα έλα, επιτέλους, πότε θα σοβαρευτείς εσύ? Πες μου σε παρακαλώ, πού είναι? Πώς πήγε η εκδρομή? Άδοξα. Θα μου πεις ναι ή όχι? Στην Ταϊλάνδη. Έφυγε προχθές. Με το Φάνη για την Αλίκη? Μόνο με το Φάνη. Ποια είναι η Αλίκη? Το παραπέτασμα καπνού.
Ξέρεις που μένουν? Ναι, θα τηλεφωνήσεις? Είναι αργά, έχουμε διαφορά ώρας. Παίζανε πολύ αργά. Ποτέ δεν είναι αργά, Παύλο. Απλά ο έρωτας κάποτε ενηλικιώνεται. Λοιπόν, πάρε τον πράκτορα και ρώτησε τα δρομολόγια για την Μπαγκόγκ. Και μετά? Κλείσε μου θέση με το πρώτο αεροπλάνο. Ταξιδεύετε κι εσείς για Ταϊλάνδη? Μάγδα. Παύλο, δεν είσαι εντάξει? Μου αρνήθηκες αυτό το ταξίδι και τώρα το κάνεις μόνος σου. Καλά, και σαν η δική σου συντροφιά που είναι, ο Φάνης που είναι? Στο μπαρ, πίνει το ουζάκι. Έχουμε καιρό. Πάμε να το βρούμε. Καλώς τους. Και έγινε τελικά, το πρόλαβε στο αεροπλάνο? Την τελευταία στιγμή. Δεν μου λες, αυτός ήταν ο εμπνευστής του σχεδίου. Θυμάσαι καθόλου χημεία από το γυμνάσιο? Το κεφάλαιο με τους καταλύτες? Ναι, κάτι θυμάμαι. Μην μου πεις ότι θα έρθει και αυτός μαζί. Τίποτα δεν θυμάσαι. Άλλωστε έχουν περάσει και 30 χρόνια. Οι καταλύτες κάνουν τη δουλειά τους και μετά φεύγουν. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Νομίζω ότι πρέπει να πηγαίνετε. Γεια σου. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Problems? No problems, thank you. Συμφωνείς? Έτσι θα με έχεις δεμένο σε όλο το ταξίδι? Σ' όλη μας τη ζωή.